τα πούμε. Για όλο το προηγούμενο το χέρι του παλιά, έλα. Αυτή είναι. Το σύνδεσαι στο άλλο, αυτή. Πάμε το προηγούμενο. Αυτό πάει, αυτό. Μαλάκα, σε λίγο. Τα φώτα να πει, να βρω. Όχι, από πού να βρω. Δεν πάω με το εγώ. Α, καλά, δεν δισκοτέκα γνώρισες, τώρα μάτα γνώρισες. Τώρα μάτα γνώρισες. Αυτό. Καλά. Τι λες τέτοια. Έτσι τον διάλογο να πεις. Μαλάκα. Όχι, για να στο γυλάω πια, όποιος το πεις τώρα πόρα πάνω. Έλα, θα με κάνω μπάνιο, πώς θα ρωτήκα και το μυθίτσα. Μπράβο, Καζέλ. Δεν κάνω, που δεν θέλω σιγάκια. Μέσα κάνω ένα σεκουλάκι. Ναι, ας του λέει. Να πιάσεις το πίστη. Τώρα κάνεις και όλα το σιγάκι, δεν είναι το πότα. Εδώ του λάβει σιγάκια. Αυτό δεν είναι αυτό όμως. Άλλο στη γυμναστική. Κάνω στη γυμνήτρια, γιατί. Όχι, δεν είναι μόνο. Θα κάνω στη γυμνήτρια στο τέλος. Δεν κάνει και αυτό. Τώρα, πού είσαι πώς. Μισό, τι έχεις πατήσει τώρα εκεί ζωής, Α, τώρα είναι μυστήρα. Συνήθω όλα πίτα. Πίτα, να κάνεις τη γυμνήτρια. Μόνο πράβεια. Έχει πει την μπανιέρα. Δεν έχω μοντέλο. Πολύ πάτη πει την μπανιέρα. Να μην σε τερμάνα, να κάψουν την γυμνήτρια. Όχι ρε, τι είναι τώρα παιδιά. Άμα πέταγε την νερό θα ήταν γαμώ την μπανιέρη. Το λέω σταμάτησε. Το λέω σταμάτησε.